το μυστήριο. Δεν θα καπνίζετε, δεν θα μιλάτε και αν κάποιοι έχετε κάποιο καφέ στα χέρια, σας παρακαλώ να το ρίξετε στους κάλους. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθείας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αγίου Οικοτούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου του Θεού, πλησιών των εαυτών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Κυρίου, του Δημήτρου Πρεσβυτερίου της Χριστός Διαμονίας παντός του Κυρίου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Θεού και οδείου και της ζωής του Θεού Άννου, των ήμνηθευομένων αλληλείς και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της Πανασκευτήνε αυτής τέκνα εις διαδοχήν και έκτη και πάντα τα προσωτηρίαν αιτήματα του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του καταπευθύνε αυτής αγάπην τελείαν, ειρηνικήν και βοήθειαν του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του φυλαχθήνε αυτούς εν ομονία και βεβαία πίστη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του ευλογηθήνε αυτούς εν ομονία και βεβαία πίστη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του διαφυλαχθήνε αυτούς εν αμέμπτου διότι και πολιτεία του Κυρίου δεηθόμεν, όπως Κύριος ο Θεός ημών χαρίσετε αυτής τιμίων των γάμων και την κοινωνία του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του ίστινε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων ελέησος και διαφύλαξον ημάς ο Θεός. Δεσπίνης ημών Θεοτόκου και Καθραίνου Μαρία, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσατε σε αυτού και αλλή, και πάσαν την ζωή λοιπόν, Χριστό το Θεό παραθόμεθα, ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αή, και εις τους αιώνας των αιώνων, του Κυρίου δεηθόμεν, ο Θεός ο αιώνιος, όταν διηρημένα συναγαγώνησε ενότητα και σύνδεσμον διαθέσεως τη Θησάρικο, ο ευλογήσας Ισαάκ και Ρεβέκα και κληρονόμους αυτούς της Ευαγγελίας αναπτύσσαν, αυτός ευλόγησαν και τους δούλους. Οδηγών αυτού εν παντή έργο αγαθός, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχει, και εσύ τιμός αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαίαη και εις τους αιώνας των αιώνων, ειρήνη πάση, τα σκεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνατε. Κύριε ο Θεός ημών, ότι εξ εθνών προμυστευσάμενος Εκκλησίαν Παρθένων Αδρήν, ευλόγησον τα μνήστρα ταύτα και ένωσον και διαφύλαξον εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος αμήν, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αναγωνίζεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος, τη δούλη του Θεού Άννα, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αναγωνίζεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος, τη δούλη του Θεού Άννα, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Ο δούλος του Θεού Γεώργιος αναγωνίζεται τη δούλη του Θεού Άννα, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αναγωνίζεται η δούλη του Θεού Άννα, τον δούλο του Θεού Γεώργιου, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αναγωνίζεται η δούλη του Θεού Άννα, τον δούλο του Θεού Γεώργιου, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Η δούλη του Θεού Άννα αναγωνίζεται τον δούλο του Θεού Γεώργιου, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος.
βρέφης Ελαφωνήσιας της την Ρεβέκα να αποκαλύψει. Αυτός ευλόγησε τον αναγώνα των δούλων του Γεωργίου και άλλους και στήριξε τον παραπτή με πέντε λόγο. Βεβαίως να ακούσει του παρασού εκεί ενώπιον. Σίγα να παρκίσει την πιο πιστάση και φύγει. Και παρασού αρμόζεται αντρή κοινή εις βοήθειαν και διαδοχή του γένους των ανθρώπων. Αυτός σου Κύριο Θεός ημών, που εξαποστήλας την αλήθεια επί την κληρονομία σου και την Ευαγγελία σου επί τους δούλους τους πατέρας ημών, εις καθεκάστη γενεάν και γενεάν τους εκλειπτούς σου, επίβλεψαν επί των δούλων σου Γεώργιο και την δούλη σου Άννα και στήριξαν τον αγώνα αυτόν εν πίστη και ομονία και αληθεία και αγάπη. Σίγα Κύριε υπέτυχες έδωσες τον αγώνα και πλήσεις τα δηλαδή. Για να φιλιπτίου εδώθη η εξουσία του Ιερουσαλήμ εκεί. Για να φιλιπτίου εδοξάστη τα νύλια χώρα Βαβυλώνου. Για να φιλιπτίου εκφανερωθεί η αλήθεια της Άβα. Για να φιλιπτίου πατήρ μόνο ουράνιος και κύμος γέμος. Και τον άσον ανιών. Τότε γάρτου εις υδατήριον εις την κύρεν αυτού. Και ενέγκατε στον μόρφο των συντεκτών δίσετε και βαγόντες των ανθρώπων. Αυτή η δεξιά σου, Κύριε, τον Μωυσήν εστρατοπέδησε. Εν ερυθρά θαλάσση. Διαγάρ του λόγου σου του αληθινού. Οι ουρανοί εστερεώθησαν και η γη θεμελιώθη. Και η δεξιά των δούλων σου ευλογηθήσει το λόγο στο κρατεό και το βραχίον ίσου το υψηλό. Αυτό σου και νυν δέσποτα, ευλόγησον το δακτυλοθέσιον τούτο. Ευλογίαν ουράνιο και άγγελος Κυρίου προποδευέστο που έμπροσεν αυτό, πάσα στις ημέρες της ζωής αυτό. Ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζουν τα σύμπαντα και σε και δόξα να παίρνουμε του Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την Οικία ευλογημένη η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθείας των Αγίων του Θεού εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αγίου Οικούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού, πλησιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Κυρίου, και μύρου πρεσβυτέριου του Συνοδιστό Διακονίας, αυτός του Κυρίου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ των δούλων του Θεού Γεωργίου και άλλου, των ίν συναπτωμένων αλληλής εις γάμου κοινωνία, και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ευλογηθήνε των γάμων τούτων, ως τον ευθανάτου Γαλιλαίας του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του παρασκευθήνε αυτή του ουρσίνη και καθημερινής ευτεχνίας απόλαυση και ακατάκριστον διαγωγή του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του βοηθήνε αυτήστε και ημίν πάντα τα προσωτηρία δεχτήματα του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ριστήνε αυτήστε και ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, εσύ χάρητη της Παναγίας Ατράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλήθους και βάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει εσύ η πάσα δόξα τιμή και προσκύνεση, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίδια αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός ο άνθρωπος και πάση της ο Υφηγουργός, ότι η ευράς του προμάτων σαν λάμπη την σύμφωνα ανθρωπία της γυναίκα μεταμορφώσας. Και ευλογήσες αυτούς και υπόν, αυξάνεστε και πληθύνεστε και κατακυριεύσετε της γης, και αμφωτέρους αυτούς εν μέρους αναδείξες δια της οικίας, ένε και ενδαρτούν του καταλήψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και την μητέρα, και προσκοληθήστε την βία γυναική και έσονται οι δύο εις αλφα μία. Και ούς ο Θεός συνέζευξεν άνθρωπος μη χωρισέτο. Ο τον θεράποντα του Αβραάμ ευλογήσας, και διαλύσας τη μήτραν Σάρας και πατέρα πλήθους εχθρών ποιήσας.
Στέφανον της δόξης Στέφανον, αξίωσον αυτούς ειδήν τέκνα τέκνου, την κήτην αυτών ανεπιβούλευτων διατήρησον, και δώσ' αυτής από τη δρόση του ουρανού άνωθεν, και από τις ποιότητες της γης. Έμπλησον τους οίκους αυτών σύγχρου ίνου και ελαίου, και πάσης αγαθοσύνης, ή να μεταδιδώσει τη σκρία έμψη. Δερούμενος άμα και τη συμπαρούση πάντοτε από τα κυρίαν αιτήματα, ότι Θεός ελέος υπτιμών και φιλανθρωπίας υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, αυτός και νης δέσποτο εν αρχή πλάσης των άνθρωπων, και θέμενος αυτόν ως βασιλέας της κτήσεως και υπόλου, που καλόν είναι τον άνθρωπο μόνο επί της γης, και ίσον εν αυτό βοηθών κατά αυτόν, και λαβών μίαν των βρενών αυτού έδωσε γυναίκα ήδη τον Αδάμι, τούτον ή ως τούν εκ των αστρών, και σάλξης εκ της αρκών, αυτή και της ανοιχτής, Κύριε Θεός ημών, ως διεφύλαξες τον Νόε εν τριγωτό, διαφύλαξον αυτούς Κύριε Θεός ημών, ως διεφύλαξες τον Ιωνά εν την κυρία του Κύριου, διαφύλαξον αυτούς Κύριε Θεός ημών, ως διαφύλαξες τους Αγίους της πέδας εκ του πυρός, καταπέμψε αυτής δρόσεων ουρανόθεν, και έρθει από αυτούς η χαρά εκείνη, η έσχελη μακαρία ελένη, ότε έβρε τον Τίμιο σταυρό. Μνημόνεσαι αυτόν Κύριε Θεός ημών, σε μνημόνεσαι του ενών, του σύμφου ηλία, μνημόνεσαι αυτόν Κύριε Θεός ημών, Κύριε Θεός ημών, που στους Αγίου, και τη δούλη σου άνοιξε, και ευλόγησε. Δώσε αυτούς κακών Κυρία σου επιτελεία, ομόνια ψυχών της ομάδας. Ήψισον αυτούς τους σχέδους του Λιβάνου, ως άμπρινες του Γλώρισε αυτούς τους φέρμας τάκτους, που λαβάσουν αυτά και ενέρχοντες, περισσεύσουσον εις μαλέργων αγαθών και εσύ ευάρεστο, και είδος ημιούς των ιών αυτών, ως νεόφυτα ηλαιών κύκλο της τραπέζης αυτών, και ευαρεστήσαντες ενώπιον σου, λάμψος είναι ως φωστήρης εν ουρανό, εσύ το Κύριο ημών, ο πρέπει πάσα δόξα κράτος τιμή και προσκύνηση, νυν και άη και εις τους αιώνας των αιώνων. Εξ Απόστηλων την χείρα σου εξ Αγίου Κατοικητηρίου σου, και άρμοσον των δούλων του Θεού. Ότι παρά σου αρμόζεται αν το γεννήσεις έξω αυτούς εν ομοφροσύνη, στεφάνωσαν αυτούς σαν καμία, χάρη σε αυτούς κακών κυρίαν τεχνίες απόλαυση. Ότι σ' το κράτος και σου έσκει η βασιλεία, και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος, η δούλη του Θεού Άννα, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Γεώργιος, η δούλη του Θεού Άννα, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Ο δούλος του Θεού Γεώργιος, στέφεται την δούλη του Θεού Άννα, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού Άννα, τον δούλο του Θεού Γεώργιο, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται η δούλη του Θεού Άννα, τον δούλο του Θεού Γεώργιο, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Η δούλη του Θεού Άννα, στέφεται τον δούλο του Θεού Γεώργιο, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος.
αυτής δεν πατάει η γυναίκα για να του πάρει τον αέρα, ούτε για αστείο. Σημαίνει ότι πρέπει η γυναίκα να σέβεται τον άντρα. Αυτό είπατε. Μην του πατήσεις το πόδι, πρέπει να το ξέρουμε αυτό και να μην γελάμε στους γάμους. Γιατί τα λόγια του Αποστόλου είναι πάρα πολύ σοβαρά για να στεριώσει τα ζευγάρια. Η μήνυση του αγαθινός κοντήρι, σοφία ορθιά ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση, έπου κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου του ανάγνωστου απόσχομεν, το καιρό εκείνο γάμος εγένετο εν Κανά της Γαλιλαίας και είναι η μύτη του Ιησού εκεί. Εκλήθη δε και ο Ιησούς και οι μαθητές αυτού εις τον γάμο και υστερήσαντος λέγει η μύτης του Ιησού προς αυτόν, «Ήνων και άκουσι», λέγει αυτή ο Ιησούς, «Τι εμεί και εσύ γίνε, βοήκει η ώρα μου», λέγει η μύτη αυτού της διακόνης, «Ό,τι αν λέγει η μύτη ήσατε, ήσαν δε εκεί οι βριελήθην έξι, κείμενε κατά των καθαρισμών των Ιουδαίων, χωρούσε αναμετρητάς 2 ή 3. Λέγει αυτής ο Ιησούς, γεμίσατε τα σιδρίας ύδατος και γέμισαν αυτά σε ως άνω. Και λέγει αυτής, αντλήσατε νυν και φέρετε το αρχιτρικλίνο και είναι κάτω. Ως δε γεύσα το αρχιτρίπλινος, το είδωρ είναι γεγεννημένον και ουκ ειδικόθεν εστί, οι βέβοι άκουν ήρθισαν οι γλυκότες το είδωρ, φωνή των νυμφίων ο αρχιτρίκυλος και λέγει αυτό, πας άνθρωπος πρώτον των κανονίνων τύφηση και όταν μεθυσθώσει, τότε τον ελάσω. Σύ δέτε τύλικας των κανονίνων έως άρτη, ταύτην επίησεν την αρχήν των σημείων ο Ιησούς, εν Κανά της Γαλιλαίας, και εφανέρωσε τη δόξαν αυτού και επίστευσαν εις αυτόν οι μαθητές αυτού.
Θεός ημών, ο παραγγελόμενος εν Κανά της Γαλιλαίας και των εκεί σε γάμων ευλογήσας, ευλόγησαν και τους δούλους του τούτους, τους της ή προνοία προς γάμου κοινωνίας συναυθέντας. Ευλόγησαν αυτών εισόδους και εξόδους, πλήθυνον αγαθή στην ζωήν αυτών. Ανάλαβε τους στεφάνους αυτών εν τη βασιλεία σου, ασπίλους και αμόμους και ανεπιβουλεύτους, διατηρών αυτούς εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση, τα σκεφαλάς ημών το Κύριο κλείνατε, ο Πατήρ, ο Υιός και το Άγιον Πνεύμα, η Παναγία και ομοούσιος και ζωαρική Τριάς, η μία Θεότης και Βασιλεία ευλογήσε ημάς και παράσχει ημίν μακροζωία, ευτεκνία, προκοπήν βίου και πίστεως και εμπλήσε ημάς πάντων των επιγής ελαθών. Αξιώσε δε ημάς και των επικερμένων αγαθών της απολαύσεως, πρεσβείες της Αγίας Θετών και πάντων των Αγίων σου. Δόξα Συ ο Θεός η επίσημον δόξα Συ, ότι ας εν Κανά επιδημίας, τίμιον αναδείξας των γάμων και αναστάσεις των νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχάντου αυτού Μητρός, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, του Αγίου Ενδόξου και Πανεφήμου Αποστόλου Θωμά, των Αγίων Θεοστέπτων Βασιλέων και εις Αποστόλων Κωνσταντίνου και Ελένης, του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Προκοπίου και πάντων των Αγίων, ελεήσει και σώσει εμάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Σήμερα πραγματικά δεν το κρύβω ότι χάρηκα που είχαμε το γάμο του Γιώργου και της Άννης. Και το χάρηκα γιατί είχα διακρίνει από την ημέρα που είχαμε να φτιάξουμε τα χαρτιά εδώ ότι πρόκειται για δύο καλά παιδιά. Ακούσατε Γιώργο και Άννα στο γάμο σας, μυστήριο, ότι ο Χριστός σας ευλογεί παντί ο τρόπος. Να πάρετε πολλά παιδιά, να ζήσετε μια καλή ζωή, να ευτυχίσετε, να αποκτήσετε αγαθά, αλλά για να γίνουν αυτά, να μην πράξει αυτά όλα, πρέπει από αυτή τη στιγμή, φεύγοντας από εδώ από τον ναό, έχοντας πάρει την ευλογία της Εκκλησίας, την ευλογία του Θεού, φεύγοντας από εδώ για να πάτε στο σπίτι σας, να ξέρετε ένα πράγμα, ότι στο σπίτι δεν πάτε δύο, πάτε τρεις. Ποιος είναι ο τρίτος? Ο τρίτος είναι αυτός που θα έχετε ανάμεσά σας, θα είναι ο Χριστός. Θα το πιάσετε τον Χριστό λοιπόν, ο ένας από το ένα χέρι, το άλλο από το άλλο, και οι τρεις σας θα κάνετε το σταυρό σας και θα πείτε στο σπίτι. Αν θέλετε η ζωή σας να είναι ευλογημένη από Θεό, να μην επιτρέψετε ποτέ στη ζωή σας να μπει κανένας ανάμεσα σε εσάς και ανάμεσα σε Χριστό. Φροντίστε να κάνετε μια καλή χριστιανική οικογένεια και μην ξεχνάτε ότι ο Χριστός σήμερα σας ευλόγησε και έχετε υποχρέωση να οφείλετε αυτήν την ευλογία να τη διατηρήσετε όσο ο Θεός σας κρατάει επάνω σε αυτήν. Να ζήσετε λοιπόν, να ευτυχίσετε, να σας χαιρόμαστε, να κάνετε μια αγία οικογένεια, να σας χαίρονται οι δικοί σας, να έχετε την ευχή του δεκαλικού σας, την ευχή τη δικιά μου, των γονιών σας και όλων όσοι σημαίνετε. Να ζήσετε και να είστε ευτυχισμένοι. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Να βαζίσουμε, να τους χαιρόμαστε.
πιάσει και το χέρι μου. Για να τελειώνει, πιάσει και το χέρι μου. Ευχαριστώ. Ψυχή μου και στα δικά. Ολυμπιακός και Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Μπομπονιέρα, μπομπονιέρα και από εκεί. Καλή μου παιδιά και καλά μου και εσένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να σας ζήσει. Να είστε καλά. Να σας ζήσει. Να είστε καλά. Μας άδειξε στα μάτια, να ξέρεις. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Στα φιλιά σου με μετά. Να σου πω τώρα πάνω το χαρακτηριστικό. Θα πάμε τη γυναίκα με τους χαιρετούς. Είναι ρε. Ευχαριστώ πολύ. Πού είσαι Κωστίκο μου, πού χάθηκες? Βολίωσα. Καλά είσαι? Μπράβο. Ευχαριστώ. Πατάκια μου στα δικά σου. Να σε βασίσει. Ωραία. Μια χαρούλα. Πατρίδα μου και στα δικά σου. Πάει ξεδεύτερος απέναντι τους, έτσι. Πάει για δεύτερο. Ευχαριστώ. Γεωργία μου στα υπόγεια είναι αγαπημένη. Γεωργία, θα πάρω, θα πάμε μαζί μας, θα πάρω την αγκαλιά, Εδώ το κορίτσι, εδώ το κορίτσι. Δεν ξέρω. Πού να βάλω τη μέρα. Μπορείς που κατάλαβες, εγώ έκανα τη δυσκολία. Αυτό λέγαμε. Το κορίτσι μας. Μία δεν άθαμε το γάμο, μία δεν μάθαμε. Και το παιδί δεν τα τρέξω. Χερίζεις το χέρι του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπορεί ρε. Όλες οι χαρές που αυτό. Θα μου κάνει και ο Γιώργος μου ένα, μετά και ο Δώσε μου, Λιτσά. Θέλω για μία φίλη. Ορίστε. Στα δικά σας. Για να τον περιποιηθείτε, να τον περιποιηθείτε εδώ. Ναι. Καλό. Για πες μας μια κάτι, έτσι, για δώσ' μας μια δήλωση για το γάμο.